Ο βιολογικός καθαρισμός των λιμάτων περιλαμβάνει πολλά στάδια. Στο πρώτο στάδιο διαχωρίζονται μηχανικά τα στερεά συστατικά των λιμάτων. Το δεύτερο στάδιο είναι ο χημικός καθαρισμός, στον οποίο υποβάλλονται κυρίως τα βιομηχανικά απόβλητα. Το τρίτο στάδιο είναι ο βιολογικός καθαρισμός, όπου τα συστατικά των λιμάτων διασπώνται με βιοχημικές διαδικασίες, στις οποίες συμμετέχουν ζωντανοί οργανισμοί, τα βακτήρια. Στο επόμενο στάδιο χρησιμοποιείται χλώριο και όζον για τη θανάτωση των βακτηριδίων. Μετά από τον παραπάνω καθαρισμό απομένει αρκετή λάσπη, η οποία εξουδετερώνεται πριν αποτεθεί σε ειδικούς χώρους στο έδαφος.